μετά τη συνεδρίαση στη Θεσσαλονίκη της ομάδας του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος στην Επιτροπή Περιφερειών και την πέρατωσή της με 10 αιτήματα για την καλύτερη διαχείριση του προσφυγικού μεταναστευτικού ζητήματος, οι 13 περιφερειάρχες της επικράτειας υιοθετούν τις αποφάσεις της και επιπλέον απαιτούν αναλογικό επιμερισμό του αριθμού των προσφύγων και μεταναστών στη χώρα. Επαναεπικυροποιήστε, ξαναδείτε το σχέδιο αντιμετώπισης του προσφυγικού μεταναστευτικού, διότι μπαίνει σε νέα φάση, δύσκολη φάση, φάση που θα πούμε πάλι ήρθε με ένταση και γρήγορα. Πρέπει να το προλάβουμε. Αλλάζουν τα πράγματα και σας λέω αλλάζουν γιατί οι άνθρωποι έχουν ένα χρόνο εδώ, θα αρχίσουν να ζητάνε δουλειές, θα αρχίσουν να ζητάνε να πηγαίνουν τα παιδιά του σχολείο, θα αρχίσουν να ζητάνε πράγματα που είχαν καθημερινά στις χώρες τους και θα αρχίσουν να σκέφτονται πώς θα ενσωματωθούν εδώ. Εμείς λέμε, λειτουργεί με την Τουρκία, δεν λειτουργεί. Λειτουργεί με την Ευρώπη, επαναπρόθεση, δεν λειτουργεί. Χρήματα παίρνουμε, βάζουμε και βάζουμε χρήματα και περικόπτονται, γίνονται περικοπές μετά. Σε λίγο η κατάσταση θα είναι μη ελεγχόμενη. Η συνεδρίαση στη Θεσσαλονίκη έγινε με πρωτοβουλία του Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας Απόστολου Τζιτζικώστα. Δεν είναι η πρώτη φορά που ο κύριος Τζιτζικώστας ζητά να αποφορτιστεί η περιοχή, καθώς φιλοξενεί τους μισούς πρόσφυγες της χώρας. Μετά τη σημαντική πρωτοβουλία που πήραμε ως Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας να συνεδριάσει εχθές το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα εδώ στη Θεσσαλονίκη με θέμα το προσφυγικό και το μεταναστευτικό, και μάλιστα έχοντας καταγράψει μια τεράστια εθνική νίκη, γιατί κατορθώσαμε στο κείμενο των συμπερασμάτων να βάλουμε ότι θα πρέπει η Ευρώπη να αποδεχθεί ότι πρέπει να γίνει αναλογικός επιμερισμός των προσφύγων και των μεταναστών σε όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης με βάση τον πληθυσμό τους. Μέσα στο κείμενο των συμπερασμάτων εχθές, και αυτό ήταν η δεύτερη επιτυχία από τη δική μας την πλευρά, μπορέσαμε να εντάξουμε το να είναι η χρηματοδότηση απευθείας από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό βέβαια απαιτεί μία σειρά από άλλες πρωτοβουλίες πλέον σε επίπεδο Ευρώπης, προκειμένου να φτάσουμε να χρηματοδοτούνται οι περιφέρειες κατευθείαν. Γιατί μέχρι σήμερα χρηματοδοτείται μόνο το κεντρικό κράτος και μη κυβερνητικές οργανώσεις. Εμείς ζητούμε να αποσυμφορηθεί η Κεντρική Μακεδονία, να γίνουν και άλλα κέντρα μετεγκατάστασης στην υπόλοιπη Ελλάδα, περισσότερα κέντρα με λιγότερους πρόσφυγες και μετανάστες, παρά λιγότερα με περισσότερους πρόσφυγες και μετανάστες και μάλιστα στην Κεντρική Μακεδονία, δίπλα στα βόρεια σύνορα της χώρας. Η αυτοδιοίκηση απαιτεί πλέον ενεργό ρόλο σε όλους τους τομείς. Στα νησιά του Βορείου Αιγαίου εκκρεμούν περισσότερες από 9.500 αιτήσεις για απονομή ασύλου και δεν μπορούν παρά να εξετάζονται την ημέρα το πολύ 50-60. Τόσους μήνες μετά υπάρχει η υπερσυμφόρηση των νησιών. Επομένως θα πρέπει να τελειώσουν οι ατέρμονες συζητήσεις και θα πρέπει να ληφθούν μέτρα άμεσα από όλους όσους έχουν την ευθύνη της διαχείρισης αυτού του ζητήματος. Απαιτεί το χθες όσες μέρες περνάνε και δεν γίνεται αυτό, είναι εις βάρος της χώρας, οι περιφέρειες να δεχθούν απευθείας ευρωπαϊκή χρηματοδότηση που να μην περνάει μέσα από το κέντρο. Θα μου πείτε γιατί το λέτε αυτό, δεν είναι υποτιμητικό για το κέντρο και την κυβέρνησή μας? Όχι, δεν έχει να κάνει με αυτό. Έχει να κάνει με το ότι η χώρα έχασε 18-24 μήνες, δηλαδή 2 χρόνια, για να φτιάξει μια διαχειριστική αρχή σε επίπεδο Υπουργείου να υποδεχθεί ευρωπαϊκή χρηματοδότηση. Οι αποφάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Περιφερειών Ελλάδος θα κοινοποιηθούν στα συναρμόδια Υπουργεία.